Μάλιστα. Λοιπόν, και θα ξεκινήσουμε τώρα. Ένα λεπτάκι. Εντάξει. Λοιπόν, βλέπετε την... φαντάζομαι, βλέπετε τώρα τις διαφάνειες. Εντάξει. Λοιπόν. Αυτό είναι το πρώτο από τα 3 σεμινάρια τα οποία θα διεξαχθούν. Το συγκεκριμένο έχει τίτλο «Ηλεκτρονικές αιτήσεις εμπορικών σημάτων» και θα γίνει από εμένα, που προσφέρω υπηρεσίες ανάπτυξης λογισμικού προς το Ευρωπαϊκό Γραφείο Διανοητικής Ιδιοκτησίας. Το επόμενο σεμινάριο που θα γίνει είναι για τη μεταρρύθμιση των εμπορικών σημάτων την επόμενη Δευτέρα από τους λειτουργούς του εφόρου εταιριών και επίσημου παραλήπτη και την Τετάρτη για τις καινοτομίες του νέου νόμου περί εμπορικών σημάτων. Λοιπόν, σήμερα το συγκεκριμένο σεμινάριο θα είναι περισσότερο μια επίδειξη, ένα demonstration του συστήματος. Θέλω να σας πω ότι σε οποιοδήποτε σημείο έχετε μια οποιαδήποτε απορία, νιώστε ελεύθερα είτε να την εκφράσετε μέσω του chat, είτε να σηκώσετε το χέρι. Να τα χαρά μου να δούμε οποιασδήποτε ερωτήσεις κατά τη διάρκεια του σεμιναρίου. Στην αρχή θα δούμε έτσι λίγο τι είναι το σύστημα ηλεκτρονικής αίτησης εμπορικών σημάτων και πώς μπορούμε να πάρουμε πρόσβαση. Λοιπόν, και κατά συνέπεια πώς να το χρησιμοποιήσουμε. Στη συνέχεια θα δούμε τη διαδικασία για ηλεκτρονική εγγραφή ενός εμπορικού σήματος, που είναι μια από τις πιο συχνές αιτήσεις που γίνονται. Στη συνέχεια θα δούμε την αίτηση για προκαταρκτική γνώμη και αμέσως μετά θα δούμε την ηλεκτρονική ανανέωση εμπορικού σήματος και μετά θα δούμε ακόμη περισσότερες ηλεκτρονικές αιτήσεις οι οποίες παρέχονται από το σύστημα. Λοιπόν, να κάνουμε έτσι μια πολύ σύντομη ιστορική αναδρομή. Το σύστημα ηλεκτρονικής καταχώρησης εγκαταστάθηκε για πρώτη φορά το 2015. Στη συνέχεια, τον Ιούνιο του 2019, προσθέσαμε καινούργια και αναβαθμισμένη έκδοση του συστήματος, πιο φιλική στο χρήστη. Στη συνέχεια, τον Ιούνιο του 2020, με την καινούργια νομοθεσία, υλοποιήσαμε και θέσαμε σε λειτουργία το καινούριο σύστημα, το οποίο επιτρέπει την εγγραφή καινούριων τύπων εμπορικών σημάτων, τα οποία θα δούμε στη συνέχεια, επιτρέπει πολυκλασσικά εμπορικά σήματα και έχει επιπλέον λειτουργίες σε σχέση με την προηγούμενη έκδοση. Και τον Οκτώβριο του 2020 προσθέσαμε 23 καινούργιες ηλεκτρονικές υπηρεσίες. Λοιπόν, τα πλεονεκτήματα του συστήματος φυσικά είναι ότι μπορούμε να κάνουμε τις αιτήσεις μας από οπουδήποτε, από τον υπολογιστή μας, χωρίς να χρειάζεται να περιμένουμε σε ουρές, χωρίς να ταλαιπωρηθούμε οποιαδήποτε ώρα. Και κάποιες από τις αιτήσεις μέσω του συστήματος του ηλεκτρονικού είναι πιο φθηνές. Οι πληρωμές γίνονται με ασφάλεια και ηλεκτρονικά. Και με την πανδημία προστατεύουμε και τους εαυτούς μας και τον υπόλοιπο κόσμο. Λοιπόν, σε αυτή τη φάση υπάρχουν δύο τύποι χρηστών για το σύστημα. Είναι το κοινό, οποιοδήποτε φυσικό ή νομικό πρόσωπο, και είναι και οι δικηγόροι και τα δικηγορικά γραφεία. Λοιπόν, σε αυτή τη φάση, οι δύο τύποι χρηστών έχουν διαφορετική πρόσβαση.
Γιατί λέω σε αυτήν τη φάση, γιατί προσεχώς θα προσθέσουμε πρόσβαση σε πάρα πολλές ηλεκτρονικές υπηρεσίες και στις υπόλοιπες βασικά ηλεκτρονικές υπηρεσίες και στο κοινό, στον πολίτη. Λοιπόν, το κοινό σε αυτήν τη φάση έχει πρόσβαση στο σύστημα και μπορεί να κάνει την αίτηση προκαταρκτικής γνώμης. Προσεχώς, εντός του 2021, θα μπορεί να κάνει και τις υπόλοιπες αιτήσεις, χρησιμοποιώντας το σύστημα. Λοιπόν, οι δικηγόροι και τα δικηγορικά γραφεία σε αυτή τη φάση μπορούν να κάνουν την αίτηση για προκαταρκτική γνώμη, την αίτηση για εγγραφή σήματος και πολύ προσεχώς την αίτηση για ανανέωση σήματος, αιτήσεις για καταχώρηση μεταβολών και αιτήσεις για έκδοση αντιγράφων και έρευνας μητρώου. Ταυτόχρονα έχουν πρόσβαση σε 23 πλέον ηλεκτρονικές υπηρεσίες. Ποια είναι τα επόμενα βήματα για το σύστημα? Όπως είπαμε, εντός του 2021 θα προσθέσουμε περισσότερες ηλεκτρονικές υπηρεσίες για το κοινό. Η ανανέωση εμπορικού σήματος θα γίνει διαθέσιμη και ηλεκτρονικά. Το καλάθι αγορό θα ανανεωθεί, θα γίνει πιο μοντέρνο και φιλικό στο χρήστη και θα προσθεθούν επιπλέον ηλεκτρονικές υπηρεσίες. Θέλω εδώ να προσθέσω ότι παρόλο που το κοινό δεν έχει πρόσβαση σε όλες τις ηλεκτρονικές υπηρεσίες τώρα, με το σύστημα μπορεί να κάνει τις αιτήσεις του όλες χρησιμοποιώντας τα έντυπα. Λοιπόν, τώρα για να γραφτεί κάποιος δικηγόρος στο σύστημα, υπάρχει ένα έντυπο στην ιστοσελίδα του κλάδου, το οποίο θα πρέπει να κατεβαστεί, να συμπληρωθεί και το ενδιαφερόμενο πρόσωπο να το φέρει στον εύκολο εταίριο. Λοιπόν, τώρα θα προχωρήσουμε σε μια παρουσίαση του συστήματος. Μακριά, ένα λεπτάκι. Μ' ακούτε καλύτερα τώρα? Ένα λεπτάκι. Τέλεια. Λοιπόν, ένα λεπτάκι τώρα. Μάλιστα. Τώρα θα προχωρήσουμε στην επίδειξη. Είδα τώρα ότι πήραμε μία ερώτηση μέσω του chat. Παρακαλώ διευκρινίστε αν αναφέρεστε σε δικηγόρους μόνο ή αν ισχύει και για άλλους επαγγελματίες του κλάδου, όπως λογιστές ή γραφεία που ασχολούνται με corporate services. Λοιπόν, σε αυτήν τη φάση, πρόσβαση σε όλες τις υπηρεσίες έχουν οι δικηγόροι και τα δικηγορικά γραφεία. Εν τούτης, το συγκεκριμένο σεμινάριο απευθύνεται σε όλους, επειδή οι υπηρεσίες θα είναι προσβάσιμες σε όλους, συμπεριλαμβανομένους τους λογιστές και τα υπόλοιπα γραφεία, εντός του 2021. Άρα απευθύνεται σε όλους το συγκεκριμένο σεμινάριο. Λοιπόν, να δούμε λίγο πώς παίρνουμε πρόσβαση στο σύστημα. Ένα λεπτάκι. Λοιπόν, μπορούμε να κάνουμε login χρησιμοποιώντας την Ariadne. Άρα, βλέπετε την οθόνη μου τώρα, θεωρώ. Γράφοντας Ariadne, μπορούμε να μπούμε στην Ariadne. Συνδεόμαστε στην Ariadne.
Μάλιστα. Και βλέπουμε εδώ ότι υπάρχει section στη σελίδα με τίτλο εμπορικά σήματα. Πατώντας πάνω σε αυτό, μπορούμε να πατήσουμε στο σύνδεσμο εδώ και θα ανοίξει το σύστημα για καταχώρηση εμπορικών. Λοιπόν, πού είναι αυτή η σελίδα? Αυτή είναι η αρχική σελίδα του συστήματος. Βλέπουμε εδώ όλες τις υπηρεσίες που είναι διαθέσιμες αυτή τη στιγμή και προσεχώς, όπως είπαμε, θα μπουν περισσότερες. Και θα ξεκινήσουμε την επίδειξη του συστήματος, ξεκινώντας με την αίτηση για εγγραφή εμπορικού σήματος. Άρα, πατούμε εδώ. Σημειώστε ότι υπάρχουν περισσότερες ηλεκτρονικές υπηρεσίες, όπως βλέπουμε εδώ, υπηρεσίες διαδικασιών και υπηρεσίες ένστασης. Λοιπόν, ας ξεκινήσουμε με την αίτηση για εγγραφή σήματος. Θα μας βγάλει το συγκεκριμένο μήνυμα. Εάν είμαστε εντάξει με το μήνυμα, μπορούμε να πούμε αποδοχή και κλείσιμο. Λοιπόν, και θα αποδεχθούμε τα cookies. Τώρα είναι η αίτηση για εγγραφή εμπορικού σήματος. Το πρώτο πεδίο εδώ είναι στην περίπτωση που έχουμε άλλα κάποια εμπορικά σήματα ήδη καταχωρημένα και θέλουμε να τα εισάγουμε στη συγκεκριμένη αίτηση. Δηλαδή, εάν για παράδειγμα είμαστε μια εταιρεία αναψυκτικών και έχουμε καταχωρήσει 5 άλλα, μπορούμε να εισάγουμε το μοναδικό αριθμό του εμπορικού σήματος που έχουμε ήδη καταχωρήσει στο παρελθόν, πατούμε εισαγωγή και θα μας φέρει εδώ όλα τα στοιχεία τα οποία είχαμε καταχωρήσει στο παρελθόν, καθαρά για δική μας ευκολία. Μπορούμε να αναζητήσουμε ένα εμπορικό σήμα κατευθείαν από το TeamViewer, δηλαδή πατώντας στο αναζήτηση στο TeamViewer. Λοιπόν, και θα μας ανοίξει η σελίδα του TeamViewer. Λοιπόν, εδώ δεχόμαστε έναν αριθμό αναφοράς για προσωπική χρήση. Τι είναι αυτός ο αριθμός? Αυτός ο αριθμός δεν χρησιμοποιείται από τους εξεταστές, είναι καθαρά για εμάς που θα κάνουμε την αίτηση. Εάν έχουμε, για παράδειγμα, πολλούς πελάτες και πολλά εμπορικά σήματα, μπορεί να θέλουμε να βάλουμε στην κάθε αίτηση ή για τον κάθε πελάτη ένα μοναδικό αριθμό για δική μας χρήση. Λοιπόν, στη συνέχεια βλέπουμε εδώ ότι εάν είμαστε δικηγόρος θα εμφανιστούν τα γραφεία μας τα στοιχεία μας ως δικηγόρος και στη συνέχεια θα βάλουμε ποιος είναι ο αιτητής ή οι αιτητές για τη συγκεκριμένη αίτηση. Πατώντας το κουμπί αιτητής, βλέπουμε εδώ ότι μας βγάζει το συγκεκριμένο πεδίο. Ξεκινώντας να γράφουμε ποιος είναι ο αιτητής, θα μας βγάλει κάποιες επιλογές αυτόματα. Γράφοντας, για παράδειγμα, εδώ Coca-Cola, για παράδειγμα, βλέπουμε ότι αυτόματα συμπληρώθηκε και μας έφερε κάποιες επιλογές. Μπορούμε να πατήσουμε στο The Coca-Cola Company. Αυτό είναι καθαρά για σκοπούς παραδείγματος, έτσι. Και πατούμε εισαγωγή. Άρα τώρα έχει φέρει τα στοιχεία για την Coca-Cola, έχει φέρει τη διεύθυνση της Coca-Cola, τη χώρα της, οποιοδήποτε τηλέφωνο ήταν καταχωρημένο μέσα από προηγούμενες αιτήσεις και χρειάζεται να βάλουμε, επειδή είναι της Αμερικής, χρειάζεται να βάλουμε την πολιτεία της και το ηλεκτρονικό ταχυδρομείο, που μπορούμε να βάλουμε εδώ ένα τεστ, για παράδειγμα. Λοιπόν, πατώντας το κουμπί προσθήκη, έχουμε προσθέσει τώρα τον αιτητή για τη συγκεκριμένη αίτηση. Εάν θέλουμε, μπορούμε να βάλουμε και άλλους αιτητές, πατώντας το κουμπί αιτητής. Και ξανά, θέλουμε κάποια άλλη εταιρεία,
και πάλι μπορούμε να την εισάγουμε. Λοιπόν, θα προχωρήσουμε όμως με έναν επίπεδο. Παρακάτω, απαιτείται από εμάς να συμπληρώσουμε το είδος του σήματος. Να μεγαλώσω λίγο την οθόνη, για να μπορούμε να βλέπουμε καλύτερα. Λοιπόν, υπάρχουν 3 διαφορετικά είδη σήματος. Υπάρχει το ατομικό, το οποίο ατομικό εμπορικό σήμα μπορεί να ανήκει σε ένα νομικό ή φυσικό πρόσωπο ή και σε περισσότερα από ένα νομικά ή φυσικά πρόσωπα. Και ξεκινάει από 129 ευρώ στην ηλεκτρονική αίτηση. Υπάρχει όμως και το συλλογικό μήνυμα, το οποίο έχει υψηλότερο τέλος και το οποίο ανήκει σε μία ένωση και μπορεί να χρησιμοποιηθεί από οποιοδήποτε μέλος της ένωσης. Και υπάρχουν και τα σήματα πιστοποίησης, τα οποία ανήκουν σε ένα ίδρυμα πιστοποίησης. Βλέπουμε εδώ ότι η τιμή αυξάνεται. Ο πιο συνήθις τύπος είδος σήματος είναι το ατομικό. Άρα θα προχωρήσουμε για σκοπούς παραδείγματος στο ατομικό. Εδώ θέλω να πω ότι έχουν προσθεθεί με την καινούργια νομοθεσία αρκετοί περισσότεροι τύποι εμπορικών σημάτων. Στην προηγούμενη νομοθεσία, και θα εξηγηθούν οι διαφορές των νομοθεσιών στα επόμενα 2 σεμινάρια από τους λειτουργούς του Εφόρου Εταιρείων και Επίσημου Παραλήπτη. Στην προηγούμενη νομοθεσία υπήρχαν 4 τύποι εμπορικού σήματος. Το λεκτικό, το απεικονιστικό με λέξεις και το τρισδιάστατο. Τώρα, πατώντας το περισσότεροι τύποι, θα δούμε ότι έχουν προσθεθεί κι άλλοι. Έχει προσθεθεί ο χρωματικός τύπος, το ηχητικό, το ολογραφικό σήμα, το σήμα θέσης, το σήμα μοτίβου, το σήμα κίνησης, το οπτικοακουστικό σήμα και έχει μπει εδώ ακόμη μια κατηγορία άλλο σε περίπτωση που θεωρούμε ότι το σήμα μας δεν ανήκει σε καμιά άλλη κατηγορία. Πατώντας δίπλα από κάθε τύπο, υπάρχει και ένα κουμπί, ένα σύνδεσμος, ο οποίος γράφει περισσότερα. Πατώντας τον σύνδεσμο εδώ, βλέπουμε κάποια παραδείγματα. Τι θεωρείται λεκτικό σήμα, λέξεις, γράμματα και αριθμοί, στο ελληνικό και στο λατινικό αλφάβητο, για παράδειγμα. Τι θεωρείται απεικονιστικό, κάποια παραδείγματα εδώ. Απεικονιστικό με λέξεις, τρισδιάστατο, κάποια παραδείγματα για χρωματικό είναι αυτά, για παράδειγμα. Λοιπόν, θα τα δούμε έτσι σε πιο πολύ λεπτομέρεια τώρα. Θα δούμε έναν όλους τους τύπους όσον αφορά για το πώς να επιλέξουμε έναν τύπο για την αίτησή μας. Θα ξεκινήσουμε με το λεκτικό τύπο. Ο λεκτικός τύπος στην ουσία αναμένει να γράψουμε κάποιο λεκτικό στοιχείο, κάποια φράση ή κάποια λέξη την οποία θέλουμε να προστατεύσουμε. Για παράδειγμα, μπορεί να είναι κάτι με το οποίο είμαστε αρκετά οικείοι. Αυτό, just do it. Είναι ένα λεκτικό στοιχείο. Λοιπόν, εν τω μεταξύ, βάζοντας το ποντίκι μας πάνω από το εικονίδιο I, μας λέει ακριβώς τι αναμένει. Για παράδειγμα, εδώ λέει επιτρέπονται ελληνικοί και λατινικοί χαρακτήρες, αριθμοί, κόμματα, παύλες και τελείες. Λοιπόν, άρα αυτός είναι ο τύπος του λεκτικού. Απεικονιστικό. Εδώ μας λέει ότι έχεις αλλάξει τύπο, άρα ότι έχεις πληκτρολογήσει ήδη μέσα, θα διαγραφεί. Και είμαστε εντάξει με αυτό. Λοιπόν, στο απεικονιστικό αναμένουμε ότι ο χρήστης θα ανεβάσει μια
εικόνα, η οποία δεν περιέχει κάποιο λεκτικό στοιχείο. Λοιπόν, άρα εδώ στο προσθήκη αρχείων, ένα λεπτάκι, θα βάλουμε την εικόνα την οποία θέλουμε να προστατεύσουμε. Για παράδειγμα, αυτή η εικόνα με την οποία είμαστε αρκετά γνώριμοι. Πατώντας πάνω της, τη βλέπουμε σε πιο μεγάλη μορφή. Πατώντας το διαγραφή, μπορούμε να την αφαιρέσουμε. Και μπορούμε να βάλουμε οποιαδήποτε περιγραφή του σήματος επιθυμούμε. Και θα πρέπει να σημειώσουμε κατά πόσο περιέχει χρώματα ή όχι η συγκεκριμένη εικόνα. Στη συγκεκριμένη περίπτωση είναι όχι, αλλά δεν θα προσθέσουμε οτιδήποτε. Πάμε να δούμε το απεικονιστικό με λέξεις. Απεικονιστικό με λέξεις έχει είτε κάποια εικόνα με κάποιο λεκτικό στοιχείο, είτε λεκτικά στοιχεία τα οποία, λέξεις ή φράσεις οι οποίες δεν χρησιμοποιούν το ελληνικό ή το λατινικό αλφάβητο. Και έχει περισσότερη πληροφορία εδώ. Λοιπόν, άρα εδώ αναμένει από εμάς το σύστημα να καταχωρήσουμε το αρχείο το οποίο θέλουμε να προστατεύσουμε. Για παράδειγμα, αυτό εδώ, Jaguar Power, το οποίο έχει και λεκτικό στοιχείο και εικόνα, και πρέπει να καταχωρήσουμε ποιο είναι το λεκτικό στοιχείο. Εδώ πρέπει να καταχωρήσουμε όλα τα λεκτικά στοιχεία που εμφανίζονται στην εικόνα μας. Δηλαδή, εδώ θα βάλουμε Jaguar Power, για παράδειγμα. Εντάξει. Και ξανά την περιγραφή και κατά πόσο περιέχει χρώμα, όπως και για την προηγούμενη αίτηση. Προηγούμενο τύπο, συγγνώμη. Ένα τρισδιάστατο σχήμα. Τρισδιάστατο σχήμα, για παράδειγμα, επίσης αναμένει το σύστημα από εμάς να ανεβάσουμε μια εικόνα εδώ. Τρισδιάστατο σχήμα μπορεί να είναι αυτό. Το τενεκεδάκι, για παράδειγμα, της Coca-Cola. Εδώ βλέπουμε ότι έχουμε βάλει διάφορες όψεις του τρισδιάστατου σχήματος. Να μας ρωτάει για οποιοδήποτε λεκτικό στοιχείο για την περιγράφη. Λοιπόν, πήραμε μία ερώτηση τώρα που λέει τυπική γραμματοσυρά ποια είναι. Μιλάει εδώ ότι... Ένα λεπτάκι. Λοιπόν, ναι, κοινές γραμματοσυρές, αυτές τις οποίες χρησιμοποιούμε, μπράβο, σωστό. Times Arial είναι οι κοινές γραμματοσυρές. Δεν είναι κάποια πιο καλλιγραφικού τύπου γραμματοσυρές. Μιλούμε για τις κοινές, όπως τη Times και την Arial, πάρα πολύ σωστά. Λοιπόν, το μέγεθος των γραμμάτων πάνω στο λεκτικό στοιχείο δεν έχει σημασία. Θέλουμε να προστατεύσουμε εκείνο το λεκτικό στοιχείο. Λοιπόν, πάμε στο τρισδιάστατο. Λοιπόν, το τρισδιάστατο, μπράβο, όπως είπαμε, μπορεί να είναι ένα τρισδιάστατο σχήμα που μπορεί να περιέχει ή μπορεί να μην περιέχει κάποιες λέξεις, όπως αυτό. Το χρωματικό είναι ένας από τους καινούριους τύπους εμπορικών σημάτων, όπως για παράδειγμα αυτά. Αυτά όλα είναι είναι χρωματικά εμπορικά σήματα, τα οποία έχουν ήδη καταχωρηθεί στο Ευρωπαϊκό Γραφείο Διανοητικής Ιδιοκτησίας. Λοιπόν, για το χρωματικό, με συγχωρείτε, χρειάζεται να προσθέσουμε την εικόνα του χρωματικού. Για παράδειγμα, αυτή είναι εδώ. Λοιπόν, αυτή είναι η εικόνα που θέλουμε να καταχωρήσουμε. Εν τω μεταξύ, θα ήθελα να σας πω ότι το συγκεκριμένο χρωματικό έχει ήδη γίνει αίτηση για το συγκεκριμένο χρωματικό στην Κύπρο
στην Κύπρο από το λαϊκό manufacturing, για παράδειγμα. Λοιπόν, και έχουν καταχωρηθεί και άλλα χρωματικά σήματα. Το συγκεκριμένο σύστημα είναι ένα άλλο ξεχωριστό σύστημα, το οποίο μπορεί να χρησιμοποιηθεί για να αναζητήσουμε εμπορικά σήματα. Ένα λεπτάκι. Μάλιστα, βλέπουμε εδώ ότι έχουν γίνει 2 διαφορετικές αιτήσεις στην Κύπρο για χρωματικά σήματα. Πέραν από αυτόν του λαϊκό manufacturing, έχει γίνει ακόμη ένα. Η εικόνα που έχει καταχωρηθεί είναι αυτή εδώ και η κωδική του χρώματος. Υπάρχουν μοναδικοί κωδικοί που περιγράφουν το κάθε χρώμα. Είναι συγκεκριμένη εδώ. Και έχει καταχωρηθεί από την Prime Tree, για παράδειγμα. Άρα, ήδη έχουν ξεκινήσει και χρησιμοποιούνται οι συγκεκριμένοι τύποι εμπορικών σημάτων. Λοιπόν, να προχωρήσουμε. Μπορούμε να περιγράψουμε το σήμα. Okay. Και μπορούμε να βάλουμε να καταχωρήσουμε το μοναδικό αριθμό που περιγράφει το συγκεκριμένο χρώμα. Όπως είδαμε πριν εδώ, η συγκεκριμένη αίτηση χρησιμοποίησε τον κωδικό χρώματος RGB. Υπάρχει ακόμη ένας κωδικός χρώματος που μπορεί να χρησιμοποιηθεί στο front office στο σύστημα πέραν από το RGB, που είναι ο κωδικός HEX. Και οι μοναδικοί αριθμοί οι οποίοι περιγράφουν το συγκεκριμένο λιλά χρώμα είναι το 255-500, διαχωρισμένο με κόμμα. Λοιπόν, άρα και εμείς θα θέλουμε να χρησιμοποιήσουμε τέτοιου τύπου κωδικούς χρώματος. Άρα, για παράδειγμα, θέλουμε και εμείς να καταχωρήσουμε το συγκεκριμένο χρώμα για σκοπούς παραδείγματος. Λοιπόν, θα βάλουμε μορφή χρώματος RGB και περιγραφή θα βάλουμε τους 3 χαρακτήρες, τους 3 αριθμούς, με συγχωρείτε, οι οποίοι περιγράφουν το χρώμα που έχουμε βάλει στην εικόνα πιο πάνω. Πατώντας το προσθήκη, θα μπει πάνω στην αίτηση μας. Μπορούμε να καταχωρήσουμε και άλλα χρώματα. Δηλαδή, εάν η αίτηση μας ήταν όπως αυτή, για παράδειγμα, εάν το χρώμα μας ήταν όπως αυτό, κίτρινο με μαύρο ή μπλε, ουρανί, μπλε και κόκκινο, θα μπορούσαμε να καταχωρήσουμε ακόμη περισσότερα χρώματα. Μας αφήνει το σύστημα, δηλαδή. Λοιπόν, ηχητικό. Ένα ηχητικό σήμα συνίσταται αποκλειστικά από ήχων ή συνδυασμών ήχων. Για παράδειγμα, μια διαφήμιση που παίζει στην τηλεόραση ή έπαιζε ήταν το I'm loving it, κάπως έτσι τραγουδιστά. Εντάξει, εκείνο μπορεί να θέλουμε να το προστατεύσουμε. Είναι ένα ηχητικό εμπορικό σήμα. Για το ηχητικό εμπορικό σήμα, μπορούμε να επισυνάψουμε 2 διαφορετικού τύπου αρχεία. Είτε μπορεί να επισυνάψουμε την παρτιτούρα, δηλαδή τις νότες, όπως εμφανίζεται εδώ. Μπορούμε να ανεβάσουμε μια εικόνα με τις νότες, δηλαδή, ή μπορούμε να ανεβάσουμε ένα αρχείο σε μορφή MP3. Λοιπόν, θέλουμε μόνο το ένα από τα 2. Λοιπόν, εδώ μας λέει ότι αναμένει μια εικόνα. Μας λέει κάποια περιγραφή της εικόνας. Και θέλουμε, για παράδειγμα, να ανεβάσουμε πράγματι μια παρτιτούρα, τις νότες. Λοιπόν, τις οποίες θα θέλαμε να προστατεύσουμε. Αν πάμε να ανεβάσουμε και το MP3, θα μας πει το σύστημα ότι δεν επιτρέπονται 2 διαφορετικοί τύποι αρχείου. Θέλουμε είτε τις νότες, είτε το MP3. Αν θέλουμε να ανεβάσουμε το MP3, πατούμε διαγραφή και θα προσθέσουμε το MP3.
τον ήχο δηλαδή, τον πραγματικό ήχο. Πού είναι αυτός εδώ? Λοιπόν, μπορούμε επίσης ένας άλλος τύπος είναι το ολογραφικό σήμα. Λοιπόν, ένα ολογραφικό σήμα είναι για παράδειγμα εάν πάρουμε την ταυτότητα μας, υπάρχει η δημοκρατία πάνω και το σήμα της δημοκρατίας έχει άλλα χρώματα ανάλογα με το φως. Αυτό είναι το ολογραφικό σήμα. Το ίδιο ισχύει και με τις κάρτες μας Visa, Mastercard. Υπάρχουν πάνω ολογραφικά σήματα, τα οποία πιθανόν να θέλουν να προστατεύσουν. Αυτά είναι τα ολογραφικά σήματα. Αναμένουμε εδώ δύο διαφορετικούς τύπους αρχείων. Είτε εικόνα, είτε βίντεο σε μορφή MP4. Το βίντεο που δείχνει το ολογραφικό σήμα. Για παράδειγμα, ένα ολογραφικό σήμα μπορεί να είναι αυτό. Λοιπόν, ένα λεπτάκι, ναι, τέλειο. Λοιπόν, να πάμε να δούμε το σήμα θέσης, το οποίο συνίσταται από τον τρόπο τοποθέτησης του σήματος σε ένα συγκεκριμένο προϊόν. Κάποια παραδείγματα είναι αυτά εδώ. Το συγκεκριμένο σύμβολο στο παπούτσι στη συγκεκριμένη θέση, ο συγκεκριμένος δαχτύλιος στη συγκεκριμένη θέση του κυλίνδρου ή ακόμα και το συγκεκριμένο σχήμα στο συγκεκριμένο τόπο στο παπούτσι. Άρα έχει σημασία η θέση για τα συγκεκριμένα σήματα. Πατώντας το προσθήκη αρχείων, επίσης αναμένουμε μια εικόνα εδώ. Μπορούμε να ανεβάσουμε τη συγκεκριμένη εικόνα που δείχνει το σήμα θέσης μας. Ακόμη, ένας καινούριος τύπος εμπορικού σήματος είναι το σήμα μοτίβου, το οποίο αποτελείται από στοιχεία τα οποία επαναλαμβάνονται τακτικά. Κάποια παραδείγματα είναι αυτά. Αυτά είναι μοτίβα. Λοιπόν, να βάλουμε μια αίτηση, ένα σήμα μοτίβου. Επίσης, αναμένεται εικόνα από εμάς. Έχω ανεβάσει τώρα ένα σήμα, με το οποίο είμαστε, θεωρώ, αρκετοί γνώριμοι. Πού είναι αυτό εδώ? Αυτό είναι ένα σήμα μοτίβου. Υπάρχει και το σήμα κίνησης, το οποίο δείχνει κάποια κίνηση, κάτι το οποίο κινείται. Εδώ αναμένουμε και πάλι είτε εικόνα, είτε βίντεο σε μορφή MP4. Ένα λεπτάκι. Μάλιστα. Μια εικόνα μπορεί να δείχνει στιγμιότυπα για το πώς κινείται το σήμα. Για παράδειγμα, αυτή η συγκεκριμένη εικόνα, που αν θυμάμαι καλά ήταν της Sony Ericsson, δείχνει πώς κινείται το συγκεκριμένο σήμα. Λοιπόν, σε εικόνες. Ή μπορούμε να το βάλουμε σε μορφή βίντεο. Όπως, για παράδειγμα, αυτό εδώ. Λοιπόν, πού είναι το σήμα της Vodafone, για παράδειγμα? Αυτό κινείται. Και είναι μόνο 2 δευτερόλεπτα. Λοιπόν. Ή μπορούμε να καταχωρήσουμε ένα οπτικοακουστικό σήμα. Multimedia στα αγγλικά, ένα σήμα πολυμέσων και αναμένεται να ανεβάσουμε ένα βίντεο. Για παράδειγμα, αυτό εδώ. Εντάξει, είναι λίγο μεγάλο το αρχείο. Λοιπόν, όπως και να έχει, υπάρχει και ο τύπος άλλο. Σε περίπτωση που το σήμα μας δεν ανήκει σε κανέναν από τα υπόλοιπα είδη, επίσης προσθέτουμε το αρχείο μας, το λεκτικό στοιχείο, την περιγραφή κλπ. Ας πάμε για σκοπούς του παραδείγματος να προχωρήσουμε με ένα λεκτικό
λεκτικό εμπορικό σήμα. Ναι, για παράδειγμα το Just Do It. Καθαρά για σκοπούς παραδείγματος. Λοιπόν, στη συνέχεια θα πρέπει να καταχωρήσουμε τα προϊόντα και τις υπηρεσίες οι οποίες θέλουμε να προστατεύει το συγκεκριμένο εμπορικό σήμα. Λοιπόν, ο πιο εύκολος τρόπος, υπάρχει εντωμεταξύ περισσότερη βοήθεια εδώ, στο εικονίδιο I. Λοιπόν, ο πιο εύκολος τρόπος να βρούμε τα προϊόντα και τις υπηρεσίες που μας ενδιαφέρουν είναι χρησιμοποιώντας το κουμπί αναζήτηση. Αυτό που πάτησα μόλις τώρα εγώ. Λοιπόν, θα μας εμφανιστεί το συγκεκριμένο παράθυρο, το οποίο εμφανίζει πάρα πολλές διαφορετικές κλάσεις και η κάθε κλάση έχει μέσα πάρα πολλούς διαφορετικούς όρους. Οι συγκεκριμένοι όροι είναι αποδεκτοί, δηλαδή με το που θα επιλέξουμε κάποιον από τους συγκεκριμένους όρους, αυτόματα το σύστημα θα μας πει ότι πράγματι υπάρχει ο συγκεκριμένος όρος. Σε περίπτωση που, όπως θα δούμε στη συνέχεια, γράφουμε δικούς μας όρους, εκεί θα χρειαστεί ο εξεταστής να κοιτάξει με πιο πολύ λεπτομέρεια τους συγκεκριμένους όρους, για να δει κατά πόσον είναι σωστοί ή όχι. Για παράδειγμα, μπορούμε να επιλέξουμε κλάση 1, χημικά παρασκευάσματα, πατούμε στο κουμπάκι εδώ, και μπορούμε να επιλέξουμε όποια χημικά παρασκευάσματα, όποια προϊόντα και υπηρεσίες επιθυμούμε εδώ. Έχουμε επιλέξει 3 διαφορετικά. Πατώντας το δείτε την επιλογή σας, μας φέρνει εδώ απλά για να σιγουρέψουμε ότι αυτά τα 3 έχουμε επιλέξει, και πατώντας το τέλος θα εισάγει τα συγκεκριμένα 3 προϊόντα και υπηρεσίες στην αίτησή μας, όπως φαίνεται εδώ. Όπως είπαμε, τα συγκεκριμένα έχουν πράσινο περίγραμμα, επειδή οι όροι είναι αποδεκτοί. Τους εισαγάγαμε και άρα είναι αυτόματα αποδεκτοί οι συγκεκριμένοι όροι. Μπορούμε να προσθέσουμε και περισσότερες κλάσεις. Για παράδειγμα, εάν θέλουμε να βάλουμε κάτι από την κλάση 3, θα πάμε με την ίδια διαδικασία και στην κλάση 3 και θα βάλουμε, για παράδειγμα, καλλιντικά ή καθαριστικά. Λοιπόν, όπως αναφέρεται, όπως φαίνεται καθαρά εδώ. Λοιπόν, άρα τώρα έχουμε βάλει 2 διαφορετικές κλάσεις με 2-3 προϊόντα και υπηρεσίες ανά κλάση. Λοιπόν, και όπως είπαμε, ο συγκεκριμένος τρόπος είναι ο πιο εύκολος για τον χρήστη. Εάν βέβαια κάτι δεν θυμούμαστε ακριβώς σε ποια κλάση είναι ή πώς ακριβώς περιγράφεται, μπορούμε απλά να το αναζητήσουμε. Για παράδειγμα, εάν βάλουμε εδώ αναψυκτικά, βλέπουμε εδώ ότι μας βγάζει κάποιες εισηγήσεις ήδη. Πατώντας σε κάποια από τις εισηγήσεις και πατώντας το κουμπί αναζήτηση, βλέπουμε ότι μας έβγαλε κατευθείαν τον όρο που ψάξαμε, αναψυκτικά με γεύση καφέ, στην κλάση 32. Πατώντας πάνω του, επίσης μπορούμε να εισάγουμε το συγκεκριμένο όρο στην κλάση μας. Λοιπόν, μάλιστα, τον έχει φέρει εδώ, επίσης είναι πράσινος και αποδεκτός. Μπορούμε όμως, επίσης, να χρησιμοποιήσουμε τη δική μας λίστα όρων. Πατώντας εδώ, θα χρειαστεί να επιλέξουμε την κλάση την οποία θέλουμε να χρησιμοποιήσουμε. Έχουμε επιλέξει, για παράδειγμα, την κλάση 13. Λοιπόν,
Και θέλουμε να βάλουμε, δεν ξέρω τι όρια ανήκουν στην κλάση 13, ξανά νερά για παράδειγμα. Θέλουμε να προστατεύσουμε τα νερά. Το σήμα μας για τα νερά. Λοιπόν, θα πατήσουμε ολοκληρώθηκε. Περιμένουμε λίγο. Και μπήκε εδώ ο όρος νερά. Εδώ βλέπουμε ότι μας τον εμφάνισε με πορτοκαλί περίγραμμα. Και μας λέει εδώ η επεξήγηση ότι πρέπει να ελέγξουμε την πρόταση. Παρέχονται παρόμοιοι όροι και εναλλακτικές ταξινομήσεις. Δηλαδή, θα πάμε εδώ που γράφει φαπός, που είναι ο φαπός. Ένα λεπτάκι. Και μας βγάζει εδώ, για παράδειγμα, ότι, ξέρεις, έχεις βάλει λάθος κλάση. Έχεις βάλει τα νερά στην κλάση 13, ενώ τα νερά, όπως είναι, υπάρχουν στην κλάση 32. Άρα, θα επιλέξουμε το συγκεκριμένο όρο και θα το πούμε επεξεργασία. Ούτως ώστε να αντικαταστήσει τη λαθασμένη κλάση για τα νερά με τη σωστή. Λοιπόν, και όπως είδαμε, έχει ήδη προσθεθεί ο όρος νερά με πράσινο περίγραμμα. Λοιπόν, εάν θέλουμε να βάλουμε ακόμη περισσότερους όρους σε μια κλάση, για παράδειγμα επιλέξαμε την κλάση 23 τώρα, μπορούμε να βάλουμε και πάλι, νερά, νερά και αναψυκτικά. Εδώ μας λέει με κόκκινα γράμματα ότι στην περίπτωση που θέλουμε να βάλουμε περισσότερους από έναν όρους, πρέπει να τους διαχωρίζουμε με το ελληνικό ερωτηματικό. Δηλαδή, θα βάλουμε τη λέξη νερά, space, και θα βάλουμε το ελληνικό ερωτηματικό και μετά θα βάλουμε τη λέξη αναψύχτικα ή ποτά. Εντάξει. Για να το πάρει το σύστημα ως δύο διαφορετικούς όρους. Και πάλι πατούμε ολοκληρώθηκε και το σύστημα θα δει κατά πόσον οι όροι είναι ορθοί, κατά πόσον υπάρχουν σε άλλες κλάσεις κλπ. Αυτό που θέλω να πω εδώ είναι ότι στην περίπτωση που θέλουμε πολλούς όρους και θέλουμε να τους βάλουμε με το χέρι, δηλαδή χρησιμοποιώντας αυτή τη λειτουργία και όχι τη λειτουργία της αναζήτησης, θα πρέπει να τους διαχωρίσουμε με το ελληνικό ερωτηματικό και όχι με τελείες ή κόμματα. Λοιπόν, και ταυτόχρονα μπορούμε να εισάγουμε μια επικεφαλίδα νίκαιας από εδώ. Για παράδειγμα, την 26, για παράδειγμα, που είναι αυτές οι επικεφαλίδες. Λοιπόν, έχουμε βάλει 3 κλάσεις και κάποια προϊόντα και υπηρεσίες. Λοιπόν, από εδώ, άρα έχουμε τελειώσει από το κομμάτι των προϊόντων και υπηρεσιών. Λοιπόν, το επόμενο κομμάτι στην αίτηση είναι, αν θέλουμε, καθαρά για δική μας ευκολία, να δούμε παρόμοια εμπορικά σήματα. Δηλαδή, έχουμε καταχωρήσει, για παράδειγμα, το Just Do It. Πατώντας το δείτε την αναφορά, το έχω πατήσει και κάνει αναζήτηση τώρα στο TeamView. Ένα λεπτάκι. Λοιπόν, μας βγάζει εδώ ότι, ξέρεις, καταχώρησες το λεκτικό Coca-Cola
και βρήκα άλλα 57 αποτελέσματα τα οποία είναι παρόμοια. Και μας λέει για το καθένα ότι είναι κλάση 32, την κλάση του, τι τύπος είναι, αν είναι λεκτικό, αν είναι άλλος τύπος, αν είναι συνδυασμός εικόνας και λεκτικού στοιχείου κλπ. Καθώς και ποιος είναι ο ιδιοκτήτης. Πατώντας εδώ στον φακό, θα μας πάρει στο TeamView, που θα δούμε το συγκεκριμένο σήμα με πολύ μεγαλύτερη λεπτομέρεια, πολύ περισσότερα στοιχεία. Επίσης, τα αποτελέσματα της συγκεκριμένης αναζήτησης, η οποία είναι από το TeamView, μπορούμε να την κατεβάσουμε σε μορφή Excel, για να μπορούμε να το μελετήσουμε όποτε θέλουμε, ή σε μορφή PDF. Άρα, μας έβγαλε κάποια παρόμοια εμπορικά σήματα που πιθανόν να επηρεάσουν την αίτηση μας. Λοιπόν, και πάμε στο επόμενο μέρος, το μέρος των διεκδικήσεων στην αίτηση. Στην περίπτωση που έχουμε καταχωρήσει αίτηση για μεταφορά διεθνούς εμπορικού σήματος, θα πατήσουμε ναι εδώ και θα βάλουμε τον αριθμό της αίτησης εδώ. Και θα μας εισάγει τα στοιχεία από το TeamView. Λοιπόν, παράλληλα, εάν έχουμε καταχωρήσει αίτηση για μεταφορά κοινοτικού εμπορικού σήματος, και πάλι θα του πούμε ναι, έχουμε καταχωρήσει και άλλη αίτηση για μεταφορά κοινοτικού και πάλι θα βάλουμε τον αριθμό εδώ. Λοιπόν, εάν έχουμε καταχωρήσει αίτηση για το ίδιο σήμα το τελευταίο εξάμηνο, άρα έχουμε προτεραιότητα, και πάλι θα βάλουμε ναι εδώ, θα βάλουμε τη χώρα στην οποία έχουμε κάνει την αίτηση μας και ξανά τον αριθμό του εμπορικού σήματος και εισαγωγή, ούτως ώστε να τον φέρει μέσα. Και μπορούμε να βάλουμε, εάν θέλουμε, κάποιες παρατηρήσεις στην αίτηση μας, κάποιες συμπληρωματικές πληροφορίες, τις οποίες θα δει ο εξεταστής, στο σημείο εδώ. Λοιπόν, και στη συνέχεια θα μπορούμε να επισυνάψουμε οποιαδήποτε υποστηρικτικά αρχεία, κάποια συνημμένα δηλαδή. Λοιπόν, πατώντας το κουμπί προσθήκη αρχείο, αυτό εδώ δηλαδή. Υπάρχουν διάφορα έγγραφα τα οποία πιθανόν να θέλουμε να χρησιμοποιήσουμε στην αίτησή μας. Για παράδειγμα, μπορεί να θέλουμε να ανεβάσουμε κάποιους κανόνες χρήσης, κάποια έγγραφα προτεραιότητας, κάποια μετατροπή της αίτησης από το ίδιο EPO κλπ. Ένορκη βεβαίωση κλπ. Επιλέγουμε τον τύπο του εγγράφου που θέλουμε να ανεβάσουμε, γράφουμε μια σύντομη περιγραφή και πατούμε στο προσθήκη αρχείο. Λοιπόν, και βάζουμε το υποστηρικτικό έγγραφο το οποίο θέλουμε να ανεβάσουμε. Τώρα έχουμε συμπληρώσει όλα τα στοιχεία της αίτησης και θα πατήσουμε στο κουμπί επόμενο. Άρα πατούμε το κουμπί επόμενο. Να λεπτάκι. Εντάξει. Λοιπόν, αυτή η σελίδα είναι καθαρά για επιβεβαίωση, review δηλαδή των πληροφοριών, να βεβαιωθούμε δηλαδή ότι αυτά που θέλουμε, που έχουμε καταχωρήσει είναι ορθά, ότι πράγματι το στοιχείο που θέλουμε να προστατεύσουμε είναι, το εμπορικό σήμα είναι λεκτικό εμπορικό σήμα, θέλουμε να προστατεύσουμε τη λέξη, τη φράση Coca-Cola, τα προϊόντα και οι υπηρεσίες που έχουμε επιλέξει είναι τα συγκεκριμένα, κάποια στοιχεία, ποιος είναι ο αιτητής, διεκδικήσεις που δεν έχουμε βάλει και τα συνημμένα αρχεία. Λοιπόν, πριν προχωρήσουμε για να πληρώσουμε, θα πρέπει να βεβαιωθούμε ότι η συγκεκριμένη αίτηση έχει ορθά στοιχεία
Και αφού βεβαιωθούμε, θα πατήσουμε στο κουμπάκι εδώ, στο tick εδώ. Λοιπόν, πατώντας το κουμπί προσθήκη στο καλάθι αγορών, θα βάλουμε την αίτηση μας στο καλάθι αγορών. Δεν την έχουμε υποβάλει ακόμα. Θα πρέπει μετά να πάμε στο καλάθι αγορών, να την επιλέξουμε, που θα δούμε τώρα, και να την πληρώσουμε. Αφού πληρωθεί, θα έχει υποβληθεί η αίτηση μας. Άρα πατούμε προσθήκη στο καλάθι αγορών. Τέλειο. Λοιπόν, εδώ μας λέει ότι, ένα λεπτάκι, μας λέει ότι η αίτηση μας καταχωρήθηκε στο καλάθι αγορών και ταυτόχρονα μας άνοιξε ένα αρχείο, ένα PDF βασικά, το οποίο είναι αυτό εδώ. Είναι ένα προσχέδιο, ένα draft δηλαδή, της αίτησης μας. Ότι είναι η αίτηση εμπορικού σήματος, ο αιτητής είναι η Coca-Cola, ο εκπρόσωπος, ο δικηγόρος δηλαδή είναι ο Κωνσταντίνος, ο τύπος του σήματος είναι ελεκτικό, το είδος του ατομικό, δεν έχει χρώματα, είναι το Coca-Cola, οι κλάσεις είναι συγκεκριμένες, τα προϊόντα και οι υπηρεσίες είναι αυτά και το κόστος. Λοιπόν, άρα αυτόματα θα μας κατεβάσει το συγκεκριμένο αρχείο. Λοιπόν, όπως είπαμε, καταχωρήσαμε την αίτηση στο καλάθι αγορών. Πατώντας εδώ, στο σύνδεσμο εδώ που λέει παρακαλώ πατήστε εδώ για να μεταβείτε στο καλάθι σας, ή από το μενού και καλάθι αγορών, θα μεταβούμε στο καλάθι αγορών. Λοιπόν, το οποίο είναι αυτό εδώ. Εντάξει. Σημειώστε εδώ ότι δουλεύουμε σε καινούριο καλάθι αγορών, πολύ πιο φιλικό στο χρήστη, πολύ πιο όμορφο και εύχριστο, το οποίο το πιο πιθανό θα είναι διαθέσιμο εντός του 2021. Λοιπόν, η αίτηση μας είναι αυτή η πρώτη. Εντάξει, επιλέγουμε την αίτηση μας. Λέει εδώ ότι η αίτηση είναι αίτηση για εγγραφή εμπορικού σήματος, οι κλάσεις είναι αυτές, ο ιδιοκτήτης είναι η Coca-Cola, ο προσωρινός αριθμός της ο συγκεκριμένος και ποιο είναι το ποσό. Πατώντας εδώ στο προβολή, θα μπορούμε να κατεβάσουμε το PDF που είχαμε δει πριν από λίγο. Και στη συνέχεια, αφού επιλέξαμε την αίτηση που θέλουμε να πληρώσουμε, θα πατήσουμε στο κουμπί πληρωμή. Έχετε επιλέξει την πληρωμή μιας αίτησης, είστε σίγουρος? Ναι. Λοιπόν, τώρα θα μεταβούμε στην JCC. Θα βάλουμε την κάρτα μας, την οποία δεν θα βάλω εγώ τώρα. Πότε λύγει η κάρτα μας και τον τριψήφιο αριθμό που βρίσκεται από πίσω. Τώρα, επειδή εγώ δεν θα πληρώσω τη συγκεκριμένη αίτηση, θα πατήσω cancel. Εάν πληρωθεί η συγκεκριμένη αίτηση, θα μας βγάλει ένα μήνυμα επιτυχίας ότι πληρώθηκε η συγκεκριμένη αίτηση, μαζί με μια απόδειξη πληρωμής. Τώρα θα πατήσω cancel για να μην γίνει η συγκεκριμένη πληρωμή και μας λέει ότι πράγματι δεν πραγματοποιήσαμε τη συγκεκριμένη πληρωμή. Λοιπόν, θα δούμε όμως και ολόκληρη τη διαδικασία πληρωμής λίγο πιο μετά. Επίσης, άρα τώρα έχουμε κάνει μια αίτηση για εγγραφή εμπορικού σήματος. Όπως είπαμε σε αυτή τη φάση, η συγκεκριμένη αίτηση ηλεκτρονικά είναι διαθέσιμη για δικηγόρους και δικηγορικά γραφεία και προσεχώς και στο κοινό. Μπορεί να θέλουμε όμως να κάνουμε μια αίτηση προκαταρκτικής γνώμης, η οποία είναι πάρα πολύ παρόμοια και είναι και πιο φθηνή, όπως βλέπουμε εδώ. Μόνο 99 σε σχέση με το 129 της αίτησης εγγραφής. Λοιπόν, όπως βλέπουμε εδώ, η αίτηση είναι πραγματικά σχεδόν η ίδια. Σε αυτήν την αίτηση, σε αυτήν τη φάση,
έχουν πρόσβαση όλοι, και το κοινό και δικηγόροι και δικηγορικά γραφεία. Και πάλι μας εμφανίζει τα στοιχεία του αντιπροσώπου, του δικηγόρου για παράδειγμα. Μας βγάζει ποιος είναι ο αιτητής, πράγμα που θα κάνουμε ακριβώς το ίδιο με την προηγούμενη αίτηση. Ξανά, κατά πόσον το είδος του σήματος είναι ατομικό, συλλογικό ή πιστοποίησης. Εδώ το κομμάτι για τους τύπους εμπορικών σημάτων είναι ακριβώς το ίδιο που έχουμε δείξει τώρα για την αίτηση εγγραφής. Άρα είναι ακριβώς η ίδια διαδικασία εδώ. Ακριβώς η ίδια διαδικασία για τα προϊόντα και τις υπηρεσίες. Και επίσης μπορούμε να δούμε παρόμοια εμπορικά σήματα. Να βάλουμε συμπληρωματικές πληροφορίες και να βάλουμε τα οποιαδήποτε συμπληρωματικά έγγραφα. Άρα, η αίτηση για προκαταρκτική γνώμη είναι σχεδόν η ίδια με την αίτηση για εγγραφής που έχουμε δει αναλυτικά μόλις τώρα. Λοιπόν, έχουμε μία ερώτηση τώρα από τον κύριο Χαραλάμπους. Ποιες αιτήσεις είναι διαθέσιμες ηλεκτρονικά στο παρόν στάδιο? Λοιπόν, για το κοινό, για οποιοδήποτε φυσικό ή νομικό πρόσωπο, στο παρόν στάδιο είναι διαθέσιμη η αίτηση προκαταρκτικής γνώμης. Προσεχώς θα είναι διαθέσιμες και άλλες αιτήσεις. Για δικηγόρους και δικηγορικά γραφεία, τώρα είναι διαθέσιμες όλες αυτές οι αιτήσεις. Η αίτηση προκαταρκτικής γνώμης, αίτηση για εγγραφής, τροποποίηση ταξινόμησης, απάντηση σε αντιρρήσεις. Όλες αυτές είναι διαθέσιμες για τους δικηγόρους και τα δικηγορικά γραφεία. 25 συνολικά ηλεκτρονικές υπηρεσίες. Λοιπόν, άρα είδαμε την 2 και την 1. Λοιπόν, τώρα θα δούμε άλλου τύπου ηλεκτρονικές υπηρεσίες, όπως για παράδειγμα, οι οποίες θα είναι διαθέσιμες προσεχώς, όπως για παράδειγμα για αντίτυπα. Ένα λεπτάκι. Λοιπόν, αυτές ακόμη δεν είναι διαθέσιμες. Λοιπόν, για τα αντίτυπα, αντίγραφα, θα πάμε στο αντίγραφα και άλλα και θα επιλέξουμε τι τύπου αντίγραφα επιθυμούμε ή αν είναι κάποια έρευνα που θέλουμε να κάνουμε. Πήραμε μία ερώτηση τώρα, ποια είναι η χρέωση για την αίτηση προκαταρκτικής γνώμης. Ξεκινάει από 99 ευρώ για την προκαταρκτική γνώμη, αλλά υπάρχουν αναλυτικά τα κόστη στη σελίδα του κλάδου πνευματικής και βιομηχανικής ιδιοκτησίας. Λοιπόν, ναι, ας πούμε ότι θέλουμε να πάρουμε ένα πιστοποιημένο αντίγραφο κατάθεσης αίτησης εγγραφής. Πατούμε πάνω στην αίτηση και λέμε για παράδειγμα ότι θέλουμε ένα αντίγραφο και θα είναι 14 ευρώ. Ή θέλουμε 5 αντίγραφα που θα είναι 70 ευρώ. Και πάλι εισάγουμε εδώ ποια είναι τα στοιχεία του εμπορικού σήματος. Για ποιο εμπορικό σήμα δηλαδή θέλουμε αντίγραφο κατάθεσης της αίτησης εγγραφής και ποιος είναι ο ιδιοκτήτης του. Οποιασδήποτε συμπληρωματικές πληροφορίες και στο προσθήκη αρχείων θα χρειαστεί να ανεβάσουμε την αίτηση σε μορφή PDF. Δηλαδή, θα πάμε στη σελίδα του κλάδου, θα βρούμε την αίτηση για έκδοση αντιγράφων σε μορφή PDF, θα συμπληρώσουμε οποιαδήποτε στοιχεία θέλουμε και θα την ανεβάσουμε στο σύστημα. Λοιπόν,
και αυτόματα θα μπορούμε να την υποβάλουμε την αίτηση μας μέσω του συστήματος. Αυτό για αίτηση και έκδοση αντιγράφου. Θα μπορούμε επίσης να κάνουμε αιτήσεις για οποιασδήποτε άλλες μεταβολές στο Μητρό. Για παράδειγμα, αίτηση για διαδικασία αναφερεγγιότητας. Πατούμε εδώ. Λοιπόν, και πάλι θα βάλουμε το εμπορικό σήμα, ποιος είναι ο ιδιοκτήτης και θα χρειαστεί να ανεβάσουμε την αίτηση για καταχώρηση μεταβολών, την ε10, σε μορφή PDF. Για παράδειγμα, κάπως έτσι. Και θα εμφανιστεί εδώ. Λοιπόν, τώρα θα δούμε την αίτηση για... τέλεια. Πήραμε μία ερώτηση κατά πόσον η αίτηση μπορεί να αποθηκευτεί ως προσχέδιο. Κάνοντας μία αίτηση, εάν ολοκληρωθεί η αίτηση και πάμε μέχρι το σημείο που λέει προσθήκη στο καλάθι αγορών, η αίτηση θα βρίσκεται μέσα στο καλάθι αγορών. Δεν θα υποβληθεί. Άρα όταν θέλουμε θα μπορούμε να την πληρώσουμε και συνεπώς να την υποβάλουμε. Λοιπόν, υπάρχει μια ερώτηση πώς μπορείς να δεις την κατάσταση της αίτησης. Όπως το αντιλαμβάνουμε το ότι κατά πόσον εξετάζεται κλπ. Το συγκεκριμένο δεν μπορούμε να το δούμε. Το συγκεκριμένο σύστημα είναι καθαρά για να υποβάλουμε την αίτηση μας προς τον εύκολο εταιριών και επίσημου παραλήπτη. Υπάρχει μια ακόμη ερώτηση για πόσο διάστημα η αίτηση παραμένει στο καλάθι. Δεν διαγράφονται οι αιτήσεις από το καλάθι, εκτός αν το θέλετε εσείς. Δηλαδή, οποιοσδήποτε χρήστης θα καταχωρήσει την αίτηση του στο καλάθι, το πιο πιθανό θα θέλει να την πληρώσει την ίδια ώρα. Άρα θα πάει στο καλάθι και θα κάνει την πληρωμή. Εάν δεν την κάνει, θα μείνει στο καλάθι η συγκεκριμένη αίτηση. Και άρα δεν θα ληφθεί ποτέ από τον εύκολο εταίριο. Λοιπόν, θα δούμε τώρα την αίτηση για ανανέωση εμπορικού σήματος, η οποία είναι η ε7, αίτηση για ανανέωση εμπορικού σήματος. Πατούμε πάνω της. Λοιπόν, εδώ και πάλι μας βγάζει τον αριθμό αναφοράς, ο οποίος, όπως είπαμε, είναι καθαρά για προσωπική χρήση. Και εδώ θα συμπληρώσουμε το εμπορικό σήμα. Πατώντας εδώ, μας βγάζει και κουμπί για να μπορούμε να κάνουμε έρευνα στο TeamView για να δούμε το σήμα το οποίο θέλουμε να ανανεώσουμε. Μόλις βρούμε τον αριθμό του, θα πρέπει να καταχωρήσουμε τον αριθμό του σήματος στο κουτάκι εδώ. Για παράδειγμα, θέλω το συγκεκριμένο σήμα. Λοιπόν, το οποίο θα εισάγουμε. Πήραμε μία ερώτηση τώρα όσον αφορά τα δικηγορόσημα στις ηλεκτρονικές αιτήσεις, τι γίνεται. Για τα δικηγορόσημα, στο καλάθι αγορών, το οποίο θα δείξω τώρα, ένα λεπτάκι. Στο καλάθι αγορών έχουμε βάλει ένα σύνδεσμο, ο οποίος λέει μεταβείτε εδώ για πληρωμή δικηγορόσημα.
ο συγκεκριμένος σύνδεσμος θα μας πάρει στη UACC Smart για να μπορείτε να πληρώσετε τα δικηγορόσημα σας. Για την αίτηση όμως θα πρέπει να πληρωθεί η αίτηση για να μπορείτε να την υποβάλλετε. Λοιπόν, άρα, όπως είπαμε πριν, θα επιλέξετε την αίτηση, πληρωμή και θα πάτε στην UACC για να πληρώσετε την αίτηση. Σε εκείνο το σημείο θα υποβληθεί η αίτηση. Λοιπόν, πηγαίνοντας πίσω στην ανανέωση εμπορικού σήματος, όπως είπαμε, βρίσκουμε τον αριθμό του εμπορικού σήματος που θέλουμε να ανανεώσουμε, βάζουμε τον αριθμό και πατούμε εισαγωγή. Πατάμε στο εισαγωγή. Θα συμπληρώσει αυτόματα τα στοιχεία εδώ που χρειάζονται. Πήραμε ακόμη μια ερώτηση για το πώς υπολογίζονται τα δικηγορόσημα. Τα δικηγορόσημα δεν υπολογίζονται από το σύστημα μας. Λοιπόν, όσον αφορά την ανανέωση, θα μας εισάγει το εμπορικό σήμα που θέλουμε να ανανεώσουμε και μας δίνει 3 διαφορετικές επιλογές. Η πρώτη επιλογή είναι να ανανεώσουμε όλα τα προϊόντα και υπηρεσίες όπως είχαν γραφτεί στην αρχή. Για παράδειγμα, έτσι όπως είναι. Ή μας δίνει την επιλογή να ανανεώσουμε κάποια προϊόντα και υπηρεσίες. Δηλαδή, πατώντας εδώ, μας εμφανίζει αυτόματα δίπλα από κάθε προϊόν υπηρεσία το κουμπάκι Χ. Πατώντας το κουμπάκι Χ, φεύγει οποιοσδήποτε όρος δεν επιθυμούμε να έχουμε. Λοιπόν, ή μας δίνεται η επιλογή για τροποποίηση των αορίστων όρων των προϊόντων και υπηρεσιών. Εδώ, σε περίπτωση που υπάρχουν όροι οι οποίοι είναι αόριστοι, δηλαδή δεν έχουν συγκεκριμενοποιηθεί, υποχρεούμαστε από την νομοθεσία να τους κάνουμε πιο συγκεκριμένους. Άρα, θα πάμε σε οποιοδήποτε από αυτούς τους όρους και θα κάνουμε την αλλαγή που θέλουμε για να γίνει ο όρος πιο συγκεκριμένος. Εάν θέλουμε έναν όρο να το σπάσουμε σε 2 πιο συγκεκριμένους όρους, και πάλι όπως και στην αίτηση για εγγραφή, χρησιμοποιώντας το ελληνικό ερωτηματικό, μπορούμε να διασπάσουμε τους όρους. Και αυτό είναι αυτό που μας λέει και εδώ. Μπορείτε να χρησιμοποιήσετε το ερωτηματικό για να διαχωρίσετε έναν υφιστάμενο προϊόν υπηρεσία σε 2 ή περισσότερα προϊόντα και υπηρεσίες. Λοιπόν, άρα και πάλι θα κάνουμε εισαγωγή του εμπορικού μας σήματος, μας δίνονται 3 επιλογές. Ανάλογα με το τι χρειάζεται, θα επιλέξουμε την αντίστοιχη επιλογή. Φέρνει αυτόματα ποιος είναι ο ιδιοκτήτης. Στη συγκεκριμένη περίπτωση, οι ιδιοκτήτες δεν έχουν email στο σύστημα, αλλά θα πρέπει να πληκτρολογήσουμε ποιο είναι το email του ιδιοκτήτη για να μπορεί να μας αφήσει να προχωρήσουμε. Λοιπόν, και πάλι μπορούμε να βάλουμε οποιασδήποτε περιγραφές επιθυμούμε εδώ και να προσθέσουμε συνημμένα αρχεία. Ένα συνημμένο αρχείο βασικά. Λοιπόν, η διαδικασία είναι ακριβώς η ίδια, όπως και πριν. Να πάμε να πληρώσουμε όμως. Λοιπόν, άρα πάμε στο επόμενο. Λοιπόν, πάμε στο καλάθι αγορών. Λοιπόν, πήραμε ακόμη μια ερώτηση. Μπορούμε σε αυτήν την περίπτωση να αφαιρέσουμε όρους ή προϊόντα που είχαμε προσθέσει αρχικά? Ναι, με τη δεύτερη επιλογή μπορείτε να αφαιρέσετε όρους. Δεν μπορείτε να προσθέσετε όμως.
Άρα, πράγματι, μπορείτε να αφαιρέσετε αρχικούς όρους. Λοιπόν, θα δούμε τώρα πώς μπορούμε να πληρώσουμε μία αίτηση μέσω από το καλάθι αγορών. Βλέπουμε, για παράδειγμα, ότι η αίτηση που θέλουμε να πληρώσουμε είναι η ε7 ανανέωση εγγραφής εμπορικού σήματος στην κλάση 32, Coca-Cola κλπ. Το κόστος είναι 109,50. Επιλέγουμε το εμπορικό σήμα. Ένα λεπτάκι. Και θα πατήσουμε πληρωμή. Πατούμε ναι. Λοιπόν, αυτό είναι άλλο σύστημα το οποίο είναι εσωτερικό και είναι λίγο πιο αργό από αυτό που είναι διαθέσιμο στον κόσμο. Λοιπόν, θα βάλουμε τη βίζα μας, όπως είπαμε και πριν, πότε λήγει και έναν μοναδικό, και συγγνώμη, τον αριθμό των τριψήφιων της κάρτας. Αυτή η κάρτα είναι καθαρά για σκοπούς ελέγχου. Πατώντας το κουμπί Submit, η αίτηση μας τώρα τη χάνει επεξεργασίας. Τέλεια. Άρα τώρα η αίτηση μας έχει πληρωθεί. Εντάξει. Όπως είπαμε, πατώντας εδώ, μπορείτε να μεταβείτε στην JCC για να πληρώσετε δικηγορόσημα ή μπορείτε να κατεβάσετε την απόδειξη πληρωμής πατώντας στο κουμπί λήψη. Η οποία απόδειξη πληρωμής είναι αυτή εδώ. Ανανέωση εμπορικού σήματος, εμπορικό σήμα αυτό και το κόστος το συγκεκριμένο. Και άρα έχουμε υποβάλει με επιτυχία και την αίτηση για εγγραφή εμπορικού σήματος. Θεωρώ ότι σε αυτήν τη φάση νομίζω έχουμε καλύψει την επίδειξη του συστήματος. Μπορούμε να πάμε λίγο στις απορίες. Ένα λεπτάκι να κοιτάξω το chat. Λοιπόν. Λοιπόν, υπάρχει ένα σχόλιο στο TM Class, τα κόμματα επιτρέπονται και κάποτε χρειάζονται, γιατί χωρίς αυτά αλλάζει το νόημα της περιγραφής μας. Συμφωνούμε, τα κόμματα επιτρέπονται και στο σύστημα το συγκεκριμένο για τις αιτήσεις ηλεκτρονικές αιτήσεις εμπορικών σημάτων. Επιτρέπονται τα κόμματα που δεν πρέπει να χρησιμοποιούμε για να διαχωρίσουμε τους όρους. Ο διαχωρισμός των όρων γίνεται μόνο με το ελληνικό ερωτηματικό. Τα κόμματα όμως επιτρέπονται. Λοιπόν. Ένα λεπτάκι. Περισσότερες απορίες έχουν ήδη απαντηθεί εδώ. Ένα λεπτάκι. Η κυρία Παπαχαραλάμπους λέει όχι για διαχώρηση, προσθέθηκαν τώρα τα κόμματα. Όχι, τα κόμματα ήταν διαθέσιμα από την αρχή.
Λοιπόν, υπάρχει μία ερώτηση. Μπορείτε να εξηγήσετε ακόμη μία φορά τι γίνεται με τα δικηγορόσημα? Θα πρέπει να γίνεται ξεχωριστή πληρωμή? Και έχει απαντήσει ο κλάδος. Η κατάθεση της αίτησης θα προχωρήσει κανονικά. Το γραφείο θα σας ενημερώσει ότι δεν έχουν καταβληθεί τα δικηγορόσημα και δεν θα προχωρήσει στην εξέταση. Λοιπόν, θα είναι διαθέσιμο το βίντεο μετά την ολοκλήρωση του σημερινού προγράμματος. Αρκετά πιθανόν βιντεογραφείτε σε αυτή τη φάση. Λοιπόν, από την κυρία Δαμασκού, όταν έχει παρέλθει η ημερομηνία ανανέωσης στις νέες φόρμες, υπάρχει το λεγόμενο καταβλητέο πρόστιμο, όπου μπορείς να ανανεώσεις και μέχρι 6 μήνες. Στις ηλεκτρονικές αιτήσεις συμπεριλαμβάνεται απευθείας από το σύστημα το λεγόμενο πρόστιμο. Το πρόστιμο υπάρχει από το σύστημα. Αν είχατε δει στην αίτηση την οποία είχαμε κάνει, η οποία είναι αυτή εδώ, το κόστος είναι 109,50. Ο λόγος που είναι 109,50 είναι επειδή, αν θυμάμαι καλά, είναι 77 το κόστος για την ανανέωση. Δεν θυμάμαι ακριβώς. Είναι 50% πέναλτι βασικά και έχει προσθεθεί και το 50%. Όλες οι χρεώσεις είναι αναρτημένες στην ιστοσελίδα του κλάδου, η οποία είναι intellectualproperty.gov.cy. Λοιπόν, υπάρχει μια ερώτηση, μπορεί μια εταιρεία να κάνει αυτή τη διαδικασία μόνη τους ή πρέπει να πάνε μέσω δικηγόρων ή άλλων εταιρεών που θα κάνουν την αίτηση για αυτούς. Όσον αφορά το ηλεκτρονικό σύστημα, η οποιαδήποτε εταιρεία έχει πρόσβαση σε αυτήν τη φάση στην προκαταρκτική γνώμη, αίτηση προκαταρκτικής γνώμης. Για την ανανέωση ή για την εγγραφή θα μπορούν να κάνουν τις αιτήσεις ηλεκτρονικά μέσω δικηγόρων ή δικηγορικών εταιρειών. Βέβαια, μπορούν να κάνουν τις αιτήσεις τους σε έντυπη μορφή, όλες τις αιτήσεις κανονικά. Οπότε υπολογίζεται να είναι διαθέσιμες όλες οι υπηρεσίες για το κοινό. Εντός του 2021 δεν μπορώ να πω κάτι πιο συγκεκριμένο. Αλλά είναι κάτι το οποίο εργαζόμαστε πάνω. Δεν ξέρω αν υπάρχουν κάποιες άλλες ερωτήσεις. Δεν βλέπω κάτι άλλο που δεν έχει απαντηθεί. Ένα λεπτάκι. Άρα κάνω stop sharing εδώ. Υπάρχει κάποια άλλη απορία, οτιδήποτε το οποίο θέλουμε να συζητήσουμε? Τέλεια. Χαίρομαι. Ελπίζω να ήταν χρήσιμο το τέλος για προκαταρκτική γνώμη. Θα αφαιρείται από την αίτηση. Όχι, είναι ξεχωριστή αίτηση. Ελπίζω να ήταν βοηθητικό το συγκεκριμένο σεμινάριο. Σας ευχαριστώ ξανά για ακόμα μια φορά για το πάρα πολύ μεγάλο ενδιαφέρον. Είμαστε 61 άτομα τώρα. Και για ό,τι εισηγήσεις ή ερωτήσεις έχουμε, μπορούμε να τις επιλύσουμε και μετά. Ερωτήσεις οι οποίες έχουν να κάνουν με νομικής φύσεως, μπορούν να απαντηθούν από τους λειτουργούς του εφόρου εταιρεών και επίσημου παραλήπτη
στο σεμινάριο της Δευτέρας και της Τετάρτης. Ναι, θα ήθελα για ακόμα μια φορά να σας ευχαριστήσω. Δεν ξέρω αν θέλει να προσθέσει κάποιος από το κλάδο οποιοδήποτε σχόλιο. Μάλλον όχι. Εντάξει, θα ήθελα ξανά να σας ευχαριστήσω. Άρα κάπου εδώ έχει λήξει το συγκεκριμένο σεμινάριο. Να είστε καλά και ό,τι χρειαστεί μπορείτε να επικοινωνήσετε με το τμήμα για να μπορούμε να επιλύσουμε οποιαδήποτε απορία ή σχόλιο έχετε. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ.